στην κορυφή ενός οικονομικού ουρανοξύστη, ένας εκατομμυριούχος συνηθισμένος να ελέγχει πεπρωμένα είδε την αυτοκρατορία του να καταραίει μέσα σε λίγα λεπτά, όταν μια ψηφιακή εισβολή διέγραψε εκατομμύρια σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Ενώ τα στελέχη πανικοβάλλονταν και ο έλεγχος χτυπούσε την πόρτα, το μόνο άτομο που πραγματικά κατανοούσε το ένιγμα περπατούσε αθόρυβα στους διαδρόμους, σπρώχνοντας ένα καρότσι καθαρισμού. Αυτό που κανείς δεν ήξερε είναι ότι εκείνη η καθαρίστρια έκρυβε ένα λαμπρό παρελθόν και μια ιστορία αδικίας ικανή να ανατρέψει το παιχνίδι σε δευτερόλεπτα. Και όταν τελικά αποφάσισε να δράσει, η αλήθεια που αναδύθηκε ήταν πολύ πιο επικίνδυνη από μια απλή κλοπή. Πριν ανακαλύψετε πως μια καθαρίστρια άλλαξε τη μοίρα ενός εκατομμυριούχου σε κλάσματα δευτερολέπτου, εγγραφείτε στο κανάλι και προετοιμαστείτε για μια ιστορία πτώσης, προδοσίας και λύτρωσης που δεν θα ξεχάσετε. Η πόλη της Αθήνας δεν κοιμάται ποτέ πραγματικά. Απλώς αλλάζει βάρδια. Και στις 11 το βράδυ, όταν τα στελέχη άλλαζαν τα κοστούμια τους με πιτζάμες και τα εστιατόρια του οικονομικού κέντρου έκλειναν τις πόρτες τους με τον μεταλλικό θόρυβο των ρολών που γλιστρούσαν, ένας άλλος κόσμος άρχιζε να υπάρχει στους γυάλινους διαδρόμους του πύργου Σταύρου Investments. Η Ελένη Παπαδοπούλου έσπρωξε το καρότσι καθαρισμού μέχρι την πόρτα του ασανσέρ υπηρεσίας με την ακρίβεια κάποιου που έχει κάνει αυτή τη διαδρομή τόσες φορές που τα ίδια τα πόδια ξέρουν πού να πατήσουν χωρίς ο εγκέφαλος να χρειάζεται να δώσει εντολή. 42 ετών, μαλλιά πιασμένα σε έναν σφιχτό κότσο, λευκά αθλητικά παπούτσια που δεν έκαναν θόρυβο στο μαρμάρινο δάπεδο. Ήταν για οποιαδήποτε κάμερα ασφαλείας ακριβώς αυτό που φαινόταν. Μια όρατη γυναίκα που έσπροχνε ένα όρατο καρότσι σε διαδρόμους όπου κανείς άλλος δεν ήθελε να βρίσκεται. Ο πύργος Σταύρου βρισκόταν στην καρδιά της Λεωφόρου Κηφισίας, εκείνον τον δρόμο που οι δημοσιογράφοι αποκαλούσαν το νευρικό κέντρο του ελληνικού χρήματος. 28 όροφοι από καθρέφτη που αντανακλούσαν τον συννεφιασμένο ουρανό της Αθήνας σαν ένας κακώς τοποθετημένος καθρέφτης, επιστρέφοντας μια παραμορφωμένη εικόνα του κόσμου σε όποιον κοίταζε από κάτω. Στον τελευταίο όροφο, εκεί όπου ο αέρας φαινόταν πιο αραιός και τα παράθυρα έδειχναν την πόλη σαν ένα ταμπλό από φώτα, βρισκόταν το κεντρικό γραφείο του Άρη Σταύρου. Η Ελένη δεν είχε άδεια να ανέβει εκεί χωρίς επίβλεψη. Κανόνας σαφής που εφαρμόζεται με την χαρακτηριστική ξηρότητα της εργολαβικής εταιρείας που την είχε προσλάβει. Αλλά αυτή η νύχτα ήταν διαφορετική, επειδή η επόπτρια Μαρία είχε τηλεφωνήσει στις 6 το απόγευμα με φωνή βραχνιασμένη από τη γρίπη, λέγοντας ότι δεν θα ερχόταν και η εντολή της εταιρείας ήταν απλή. Οι όροφοι των στελεχών δεν μπορούσαν να μείνουν χωρίς καθαρισμό, επί ποινής συμβατικού προστίμου. Μπήκε στο ασανσέρ, πάτησε το κουμπί του 28ου ορόφου και ένιωσε το στομάχι της να ανεβαίνει μαζί με την καμπίνα. Ο διάδρομος του τελευταίου ορόφου ήταν διαφορετικός από τους άλλους, πιο σιωπηλός. Η τείχη ήταν επενδυμένη με υλικό που απορροφούσε τον ήχο και τα χωνευτά φωτιστικά δημιουργούσαν ένα κεχριμπαρένιο φως που μετέτρεπε το περιβάλλον σε κάτι μεταξύ μουσείου και ενιδρίου. Η Ελένη έσπροχνε το καρότσι αργά, ακούγοντας το ελαφρύ τρίξιμο της αριστερής ρόδας που χρειαζόταν λίπανση και άρχισε να εργάζεται μεθοδικά, όπως πάντα, πρώτα τα μπάνια, μετά τα περιφερειακά γραφεία, τελευταίο τον κεντρικό χώρο. Υπήρχε κάτι διαφορετικό εκείνη τη νύχτα όμως. Μια ένταση στον αέρα που γινόταν αντιληπτή όχι από τον θόρυβο, αλλά από το αντίθετο. Μια σιωπή υπερβολικά πυκνή. Του είδους που υπάρχει όταν άνθρωποι που συνήθως μιλούν συγκρατούν αυτά που θα έπρεπε να πούν. Η Ελένη είχε μάθει να διαβάζει τις σιωπές κατά τη διάρκεια των χρόνων της νυχτερινής εργασίας. Υπάρχει η σιωπή του άδειου κτηρίου, ελαφριά, σχεδόν νησταγμένη. Υπάρχει η σιωπή της προχωρημένης νύχτας, κουρασμένη και παρετημένη. Και υπήρχε η σιωπή εκείνης της νύχτας, που είχε τη συνοχή ενός συσσωρευμένου προβλήματος έτοιμου να ξεχυλήσει. Έλεγξε τις μικρότερες αίθουσες με τον συνηθισμένο της ρυθμό, τρίβοντας επιφάνειες, αδειάζοντας καλάθια αχρήστων, ευθυγραμμίζοντας καρέκλες που κανείς δεν είχε μετακινήσει, γιατί κανείς δεν είχε καθίσει σε αυτές εκείνη τη νύχτα. Όλα φαίνονταν φυσιολογικά μέχρι που έφτασε στο τελευταίο τμήμα του διαδρόμου και το είδε. Η πόρτα του κεντρικού γραφείου ήταν μισάνοιχτη, αφήνοντας μια δέσμη λευκού φωτός να χυθεί στον σκοτεινό διάδρομο.
Θα έπρεπε να είχε προσπεράσει. Αυτό επέβαλε η εκπαίδευση, αυτό συμβούλευε η λογική, αυτό που οποιοσδήποτε στη θέση της θα είχε κάνει χωρίς δεύτερη σκέψη. Αλλά η πόρτα ήταν ανοιχτή και από το εσωτερικό έρχονταν φωνές χαμηλές, τεταμένες, του είδους που χρησιμοποιούνται όταν οι λέξεις είναι πολύ βαριές για να υποθούν σε κανονική ένταση. Η Ελένη σταμάτησε το καρότσι, πήρε το σπρέι καθαρισμού και άρχισε να καθαρίζει το πλαίσιο της διπλανής πόρτας με αργές και αθόρυβες κινήσεις. Ήταν μια τεχνική που δεν είχε μάθει σε καμία εκπαίδευση, απλώς η ανακάλυψη με τον καιρό ότι η αορατότητα έχει τους δικούς της τρόπους να διατηρείται. Δεν σταματάς. Συνεχίζεις την κίνηση, οποιαδήποτε κίνηση, γιατί ένα σταματημένο άτομο τραβάει την προσοχή που ένα άτομο που εργάζεται δεν τραβάει. Η φωνή που αναγνώρισε πρώτη ήταν του Άρη Σταύρου. Δεν του είχε μιλήσει ποτέ, όχι με τον τρόπο που μιλάς σε έναν άνθρωπο. Μια φορά πριν από 2 μήνες την είχε προσπεράσει στον διάδρομο του 20ου ορόφου και είχε πει, χωρίς να την κοιτάξει, «Μην αγγίζετε τίποτα, πληρώνεστε για να καθαρίζετε, όχι για να υπάρχετε εδώ μέσα». Το είχε καταπιεί όπως καταπίνει κανείς ένα χάπι χωρίς νερό, με τον αναγκαστικό σπασμό του λαιμού. Αλλά τη φωνή την είχε καταγράψει. Τώρα αυτή η ίδια φωνή ήταν τεταμένη, σχεδόν αγνώριστη. Δεν κατάλαβε όλα όσα υπόθηκαν. Κατάλαβε αρκετά για να νιώσει το βάρος του αέρα να αλλάζει γύρω της. Λέξεις όπως «παραβιασμένο σύστημα», «μεταφερθέντα κεφάλαια», «έλεγχος αύριο το πρωί» έπεφταν σαν κομμάτια οροφής σε έναν διάδρομο που κατέρεε. Άκουσε μια γυναίκα να λέει «Δεν υπάρχει τρόπος ανάκτησης χωρίς το πρωτόκολλο» και έναν άνδρα να απαντά «Δεν υπάρχει ειδικός που να προλάβει να έρθει εγκαίρος». Η Ελένη έμεινε ακίνητη με το υγρό πανί στο χέρι. Επειδή γνώριζε εκείνο το πρωτόκολλο, όχι από περιέργεια, όχι σαν κάποιος που το διάβασε σε ένα εγχειρίδιο. Το γνώριζε γιατί είχε βοηθήσει να χτιστεί στρώμα προς στρώμα, γραμμή προς γραμμή κώδικα, σε μια εποχή που δεν φορούσε μπλε στολή και δεν έσπροχνε καρότσι, σε μια εποχή που το όνομά της υπήρχε σε τεχνικά άρθρα, που άλλοι ερευνητές ζητούσαν τη γνώμη της πριν υποβάλουν εργασίες, που κοιμόταν ελάχιστα, όχι από κούραση, αλλά από περίσσια ιδεών που δεν χωρούσαν σε ένα ωράριο εργασίας. Αλλά αυτό ήταν πριν. Πριν από τον Σταύρο Νικολαίδη, συνέχισε να περπατά αργά, το καρότσι να τρίζει απαλά, η καρδιά της να χτυπά σε έναν ρυθμό που προσποιούνταν ότι ήλεγχε. Δεν ήταν ακόμα η ώρα. Δεν ήταν ακόμα η στιγμή να μπει από εκείνη την πόρτα. Υπήρχαν πράγματα που έπρεπε να ακουστούν, καταστάσεις που έπρεπε να πάρουν μορφή πριν μάθει τι να κάνει με όλα αυτά. Υπήρχε επίσης, και ήταν ειλικρινής με τον εαυτό της γι' αυτό, ένα κομμάτι της που χρειαζόταν μια στιγμή ισορροπίας πριν πάρει μια απόφαση που θα άλλαζε τα πάντα. Η Ελένη Παπαδοπούλου πέρασε μπροστά από τη μισάνυχτη πόρτα, έσπρωξε το καρότσι στον επόμενο διάδρομο και άρχισε να καθαρίζει το τζάμι του παραθύρου που έβλεπε στην πόλη από κάτω, εκείνο το ταμπλό από φώτα που ο Άρης Σταύρου συνήθιζε να κοιτάζει με την ικανοποίηση κάποιου που νομίζει ότι ο κόσμος βρίσκεται στα πόδια του. Κοίταξε και εκείνη κάτω. Αλλά σκέφτηκε διαφορετικά πράγματα. Σκέφτηκε τους 43 ανθρώπους που εργάζονταν στους κάτω ορόφους. Ανθρώπους που γνώριζε με το όνομά τους, τη βαρδιά τους, τον τρόπο που έπιναν καφέ. Σκέφτηκε την κυρία Σοφία από τη ρεσεψιόν, που εργαζόταν εκεί 11 χρόνια και φύλαγε φωτογραφίες των εγγονιών της σε ένα σιρτάρι σαν το σιρτάρι αυτό να ήταν ένας μικρός ιδιωτικός βωμός. Σκέφτηκε το παλικάρι από το αρχείο, τον Κώστα, που πλήρωνε τη σχολή του δουλεύοντας τη νύχτα και που κάθε εβδομάδα έφτανε με πιο βαθιούς μαύρους κύκλους και ένα πιο αποφασιστικό χαμόγελο, το είδος του χαμόγελου που δεν είναι εύκολο και γι' αυτό αξίζει περισσότερο. Αν ο πύργος Σταύρου βυθιζόταν, δεν θα ήταν μόνο ο Άρης Σταύρου που θα ένιωθε τον αντίκτυπο. Θα ήταν άνθρωποι που ξυπνούσαν νωρίς, έπαιρναν γεμάτα λεωφορεία, πλήρωναν λογαριασμούς στο όριο και είχαν τοποθετήσει ό,τι είχαν σε ένα αμοιβαίο κεφάλαιο επειδή κάποιος από την εταιρεία τους είχε πει ότι ήταν ασφαλές. Το υγρό πανί γλίστρισε ελαφρά στο χέρι της. Το επανατοποθέτησε με σιγουριά. Δεν ήταν ακόμα η ώρα. Αλλά η ώρα πλησίαζε, με τη σιωπηλή αναπόφευκτη πορεία των πραγμάτων που έχουν έναν δρόμο και απλώς περιμένουν τον κατάλληλο άνθρωπο να τον βρει. Ο Άρης Σταύρου ήταν 51 ετών, αλλά εκείνη τη νύχτα φαινόταν να κουβαλά το διπλάσιο βάρος στους ώμους του. Είχε χτίσει τη Σταύρου Investments με τα ίδια του τα χέρια, ή τουλάχιστον έτσι του άρεσε να διηγείται την ιστορία.
Το αγόρι από την Πάτρα που έφτασε στην Αθήνα με μια φθαρμένη τσάντα και μια φιλοδοξία που δεν χωρούσε στο στήθος του. 30 χρόνια μετά, το όνομα Σταύρου ήταν συνώνυμο της ακρίβειας του αποτελέσματος, μιας χειρουργικής ψυχρότητας που μετέτρεπε το χρήμα σε περισσότερο χρήμα με την αποτελεσματικότητα μιας καλοκουρδισμένης μηχανής. Αλλά οι μηχανές αποτυγχάνουν. Στεκόταν μπροστά στον πίνακα των οθονών όταν η Κατερίνα Δημητρίου, η οικονομική διευθύντρια, μπήκε στην αίθουσα μαζί με τον Νικόλα Γαλάνη, τον διευθυντή τεχνολογίας. Και οι δύο είχαν την ίδια έκφραση, εκείνη κάποιου που μόλις άνοιξε μια πόρτα που δεν θα έπρεπε να είχε ανοιχτεί. Η Κατερίνα κρατούσε ένα τάμπλετ, ο Νικόλας έναν λεπτό φάκελο. Μαζί έμοιαζαν με ένα δικαστήριο δύο μελών έτοιμο να απαγγείλει καταδίκη. «Πες μου ότι είναι λάθος συστήματος», είπε ο Άρης χωρίς να γυρίσει να τους αντικρίσει. «Δεν είναι», απάντησε η Κατερίνα. Η φωνή της ήταν σταθερή, αλλά τα δάχτυλα που κρατούσαν το τάμπλετ ήταν λευκά από το σφίξιμο. «Εντοπίσαμε τη μεταφορά στις 9:42 το βράδυ. Έγιναν 11 συνεχόμενες κινήσεις, όλες σε λογαριασμούς του εξωτερικού. Κάθε μία κάτω από το όριο που ενεργοποιεί την αυτόματη ειδοποίηση. Όποιος το έκανε αυτό ήξερε ακριβώς πού ήταν το ταβάνι». Ο Άρης γύρισε αργά. «Πόσο?» «94% των λειτουργικών κεφαλαίων». Τοποθέτησε το τάμπλετ πάνω στο γυάλινο τραπέζι. Οι επενδυτικές συμβάσεις, τα αποθέματα ρευστότητας, το Ταμείο Εγγύησης των Εταιρικών Πελατών, όλα όσα ήταν σε ενεργή διακίνηση. Η σιωπή που ακολούθησε είχε υφή. Ήταν το είδος της σιωπής που δεν είναι απουσία ήχου, αλλά παρουσία κάποιου πράγματος που οι λέξεις δεν μπορούν ακόμα να ονομάσουν. «Και το αντίγραφο ασφαλείας», είπε ο Νικόλας με τη φωνή κάποιου που θα προτιμούσε να μην είναι εκεί. Οι διακομιστές έκτακτης ανάγκης χτυπήθηκαν επίσης. Δεν υπάρχουν αρχεία καταγραφής των εργασιών. Από την πλευρά ενός εξωτερικού ελεγκτή θα φαινόταν ότι η ίδια η εταιρεία διακίνησε τους πόρους με παράτυπο τρόπο. «Ο έλεγχος», μουρμούρισε ο Άρης, «φτάνει αύριο το πρωί στις 8», επιβεβαίωσε η Κατερίνα. Ήταν προγραμματισμένος για την επόμενη εβδομάδα, αλλά μεταφέρθηκε νωρίτερα. Λάβαμε την επιβεβαίωση σήμερα το απόγευμα. Ο Άρης έμεινε να κοιτάζει τον πίνακα των οθονών, όπου οι αριθμοί αναβόσβηναν με κόκκινο χρώμα, με την ενοχλητική σταθερότητα μιας άρρωστης καρδιάς. Είχε περάσει 30 χρόνια μαθαίνοντας να διαβάζει τις αγορές, να προβλέπει κινήσεις, να προλαμβάνει κρίσεις πριν καν αποκτήσουν όνομα. Είχε τη συνήθεια να φτάνει στις δύσκολες αποφάσεις πριν αυτές φτάσουν σε αυτόν, να μην είναι ποτέ ο τελευταίος που καταλαβαίνει τι συμβαίνει. Ήταν μέρος της ταυτότητας που είχε χτίσει και που άλλοι είχαν χτίσει γύρω του. Αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Αυτό δεν ήταν η αγορά που συμπεριφερόταν απρόβλεπτα ή ένας ανταγωνιστής που έκανε μια απροσδόκητη κίνηση ή η κυβέρνηση που άλλαζε έναν κανονισμό. Ήταν κάποιος που γνώριζε κάθε διάδρομο του λαβυρίνθου που είχε χτίσει. Κάποιος που είχε μπει, είχε κινηθεί με ακρίβεια και είχε βγει χωρίς να αφήσει ίχνος στα μέρη όπου συνήθως αφήνονται ίχνη. «Θέλω τους καλύτερους ειδικούς στην ψηφιακή ασφάλεια της χώρας σε αυτό το γραφείο σε 2 ώρες». Ο Νικόλας άνοιξε τον φάκελο και άφησε ένα φύλλο στο τραπέζι. «Ήδη προσπαθήσαμε». Οι 3 κυριότεροι με τους οποίους συμβουλευτήκαμε είπαν το ίδιο πράγμα. Το πρωτόκολλο κρυπτογράφησης που χρησιμοποιήθηκε είναι στρατιωτικού επίπεδου, αναπτυγμένο για μεγάλες εταιρείες. Υπάρχει ένας πολύ μικρός αριθμός ανθρώπων στον κόσμο που γνωρίζει αυτή την αρχιτεκτονική εις βάθος. Οι περισσότεροι είναι εκτός χώρας. Κανείς δεν θα έφτανε εγκαίρος. Τότε φέρτε τους από έξω. Άρη». Η φωνή της Κατερίνας ήταν ευγενική, αλλά αυτό που είπε δεν ήταν. Δεν υπάρχει χρόνος. Αν κάποιος ικανός να το αναστρέψει αυτό δεν εμφανιστεί τις επόμενες ώρες, όταν φτάσει ο έλεγχος το πρωί, δεν θα υπάρχει τρόπος να εξηγήσουμε την απουσία των αρχείων. Η εταιρεία θα είναι ανυπεράσπιστη. Ο Άρης απομακρύνθηκε από το παράθυρο και πήγε στην καρέκλα πίσω από το γραφείο του. Κάθισε με μια κίνηση που φαινόταν υπολογισμένη, αλλά ήταν στην πραγματικότητα η κίνηση κάποιου που χρειάζεται ένα φυσικό στήριγμα για να συνεχίσει να στέκεται. Κοίταξε τα χέρια του που ακουμπούσαν στο σκούρο ξύλο του γραφείου. Τα ίδια χέρια που πριν από 40 χρόνια ξενυχτούσαν μελετώντας, που υπέγραφαν συμβόλαια που άξιζαν περιουσίες, που δεν έτρεμαν ποτέ μπροστά σε κανέναν αντίπαλο. Έτρεμαν τώρα. Όχι από φόβο.
έτρεμαν με το ειδικό βάρος κάποιου που αναγνωρίζει ότι βρίσκεται μπροστά σε κάτι για το οποίο δεν έχει εργαλείο. Και για τον Άρη Σταύρου, που είχε περάσει τη ζωή του κατασκευάζοντας εργαλεία για κάθε πιθανή κατάσταση, αυτή η απουσία ήταν το πιο αποπροσανατολιστικό πράγμα που θα μπορούσε να υπάρξει. Έξω από την αίθουσα, ο όροφος είχε πάρει ζωή ακούσια. Οι υπάλληλοι που έκαναν υπερορίες περνούσαν από τη γυάλινη πόρτα με γρήγορα βήματα και χαμηλωμένα βλέμματα που προσπαθούσαν να μην αποκαλύψουν πόσα ήδη ήξεραν. Στον εταιρικό κόσμο, τα κακά νέα ταξιδεύουν πιο γρήγορα από οποιοδήποτε δίκτυο υπολογιστών. Η γλώσσα ενός κτηρίου σε κρίση είναι παγκόσμια. Ο ρυθμός των βημάτων αλλάζει, οι συζητήσεις σταματούν στη μέση όταν κάποιος περνάει, τα κινητά βγαίνουν από την τσέπη με διαφορετική συχνότητα από τη συνηθισμένη. Ο Νικόλας βγήκε για να κάνει κι άλλα τηλεφωνήματα. Η Κατερίνα έμεινε, κάθισε στην καρέκλα απέναντι από το γραφείο του Άρη και άνοιξε ξανά το τάμπλετ, ψάχνοντας για οποιαδήποτε λεπτομέρεια που μπορεί να είχε περάσει απαρατήρητη. Η σιωπή ανάμεσά τους ήταν διαφορετική από την προηγούμενη σιωπή. Τώρα ήταν η σιωπή δύο ανθρώπων που κατάλαβαν τη διάσταση του προβλήματος και δεν είχαν βρει ακόμα τη σωστή λέξη για να αρχίσουν να το λύνουν. Εκείνη τη στιγμή ο Άρης άκουσε έναν ήχο που δεν θα έπρεπε να είναι εκεί. Το διακριτικό τρίξιμο μιας ρόδας. Μικρό, μεταλλικό, ρυθμικό, ερχόμενο από τον διάδρομο. Σήκωσε τα μάτια του προς τη μισάνοιχτη πόρτα και είδε για ένα δευτερόλεπτο που κράτησε περισσότερο από όσο θα έπρεπε τη σιλουέτα μιας γυναίκας με μπλε στολή σταματημένη μπροστά στο παράθυρο του διαδρόμου, με το πρόσωπο στραμμένο προς την πόλη από κάτω, το υγρό πανί στο δεξί χέρι. Ήταν εντελώς ακίνητη, όχι με την ακινησία κάποιου που σταμάτησε για να ξεκουραστεί, αλλά με την ακινησία κάποιου που σκέφτεται με τον βαθύ και σιωπηλό τρόπο που σκέφτεται κανείς όταν δεν τον κοιτάζει κανείς. Η καθαρίστρια έκλεισε τα μάτια του, εκνευρισμένος με την ίδια του την αντίληψη. Υπήρχαν πραγματικά προβλήματα προς επίλυση, δεν υπήρχε πνευματικός χώρος για οτιδήποτε άλλο. Αλλά όταν ξανά άνοιξε τα μάτια του, εκείνη δεν ήταν πια εκεί, και για κάποιο λόγο που δεν μπορούσε να αρθρώσει, η απουσία της βάρινε περισσότερο από την παρουσία της. Η Ελένη πήγε στο μπάνιο υπηρεσίας του 28ου ορόφου, τον μόνο χώρο όπου μπορούσε να σταματήσει, χωρίς να φαίνεται ότι σταμάτησε. Έκλεισε την πόρτα, στήριξε τα χέρια της στην άκρη του νηπτήρα και κοίταξε την αντανάκλασή της στον καθρέφτη από βουρτσισμένο ανοξίδωτο χάλιβα, που παραμόρφωνε ελαφρώς τα χαρακτηριστικά της, σαν να ήταν μια ελαφρώς διαφορετική εκδοχή του εαυτού της. Ήταν μια αίσθηση που γνώριζε καλά. Για πολύ καιρό μετά από αυτό που συνέβη με τον Σταύρο Νικολαίδη, είχε κοιτάξει τέτοιους καθρέφτες, προσπαθώντας να βρει τη γυναίκα που υπήρχε πριν από όλα αυτά. Την ερευνήτρια, την ειδική, εκείνη που κοιμόταν 4 ώρες τη νύχτα, όχι από εξάντληση, αλλά από γνήσιο ενθουσιασμό για αυτό που έκτιζε. Τη γυναίκα που είχε περάσει 3 χρόνια, αναπτύσσοντας μια αρχιτεκτονική ψηφιακής ασφάλειας που συνδύαζε ασύμετρη κρυπτογράφηση με πρωτόκολλα ανάκτηση σε στρώματα, σχεδιασμένη να προστατεύει μεγάλους όγκους οικονομικών δεδομένων από εξελιγμένες εισβολές. Η δουλειά που βοήθησε να δημιουργηθεί είχε πουληθεί, πολύ καλά πουλημένη, σε μια κοινοπραξία οικονομικών εταιριών που περιλάμβανε, όπως έμαθε μόνο αργότερα, την ίδια τη Σταύρου Investments μεταξύ των πελατών. Αλλά το όνομα στο συμβόλαιο δεν ήταν το δικό της. Ο Σταύρος Νικολαίδης ήταν 10 χρόνια μεγαλύτερος, πιο ψηλός, με το είδος του χαμόγελου που κάνει ολόκληρες αίθουσες να γέρνουν προς το μέρος του. Είχε φτάσει στο εργαστήριο ως εξωτερικός σύμβουλος όταν το έργο ήταν ήδη σε προχωρημένο στάδιο και σε 6 μήνες είχε γίνει το δημόσιο πρόσωπο της έρευνας, χωρίς η Ελένη να καταλάβει ακριβώς πώς είχε συμβεί αυτό. Συναντήσεις όπου δεν κλήθηκε. Παρουσιάσεις που έγιναν χωρίς το όνομά της. Μια αφήγηση που χτιζόταν παράλληλα με την πραγματικότητα, με την απαλή δεξιοτεχνία κάποιου που ξέρει ότι οι ιστορίες στερεώνονται πιο εύκολα από τα γεγονότα. Και όταν το κατάλαβε και απέτησε την αναγνώριση που της ανήκε δικαιωματικά, εκείνος μεταμόρφωσε την αφήγηση με την ικανότητα κάποιου που το είχε ξανακάνει. Εκείνη έγινε δύσκολη, συναισθηματικά ασταθής, κάποια που υπερεκτιμούσε τη συνεισφορά της. Το εργαστήριο τη διέκοψε για ασυμβατότητα με το εργασιακό περιβάλλον. Τα συμβόλαια που είχε ως ελεύθερη επαγγελματία σύμβουλος ακυρώθηκαν 1 προς 1, χωρίς επίσημη εξήγηση, αλλά με ένα μοτίβο πολύ προφανές
για όποιον ξέρει να αναγνωρίζει μια συντονισμένη πίεση. Προσπάθησε να προσφύγει, έγραψε επιστολές, έψαξε δικηγόρους. Αλλά το να αποδείξεις την πνευματική πατρότητα όταν τα αρχεία είναι στο όνομα κάποιου άλλου, είναι σαν να προσπαθείς να αποδείξεις ότι φύτεψες ένα δέντρο αφού κάποιος άλλαξε όλες τις φωτογραφίες. Το δέντρο υπάρχει, ο καρπός υπάρχει, αλλά το χαρτί λέει άλλο όνομα. Απέμεινε όπως η ίδια είχε μάθει να συνοψίζει στις στιγμές που χρειαζόταν να είναι ειλικρινής με τον εαυτό της, η επιβίωση. Και η επιβίωση είχε τη διεύθυνση μιας εργολαβικής εταιρείας υπηρεσιών καθαρισμού στο Περιστέρι. Μια μπλε στολή που έφτασε ταχυδρομικός μαζί με ένα εγχειρίδιο 5 σελίδων για χημικά προϊόντα και διαδικασίες και νυχτερινές βάρδιες σε κτίρια όπου οι άνθρωποι την αντιμετώπιζαν ως μέρος της αρχιτεκτονικής, όχι απαραίτητα με κακία, μερικές φορές με μια αδιαφορία που ήταν σχεδόν χειρότερη. Η μη επιλεγμένη αορατότητα έχει ένα ιδιαίτερο βάρος. Δεν πονάει επειδή είναι βίαιη, πονάει επειδή είναι συνεπής. Η Ελένη έριξε κρύο νερό στο πρόσωπό της, σκουπίστηκε με το τραχή χαρτί του μπάνιου υπηρεσίας και έμεινε ακίνητη για μια στιγμή. Από έξω, από τον διάδρομο έφταναν πνιχτές φωνές, ο ήχος κινητών που δονούνταν σε σκληρή επιφάνεια, γρήγορα βήματα κάποιου που ακόμα προσπαθούσε να βρει μία έξοδο. Γνώριζε εκείνο το πρωτόκολλο. Όχι μόνο το γνώριζε. Είχε βοηθήσει στον σχεδιασμό του στρώματος καθρέφτη, του μηχανισμού έκτακτης ανάγκης που κατασκευάστηκε για καταστάσεις ακριβώς όπως αυτή, μια αόρατη εφεδρεία που αποθήκευε τα δεδομένα σε παράλληλη διαδρομή, έξω από την κύρια ροή, ακριβώς για τις περιπτώσεις όπου το κεντρικό σύστημα θα παραβιαζόταν. Ήταν μια κομψή λύση, σχεδόν αντίθετη με τη διαίσθηση, σχεδιασμένη έτσι ώστε τα κρίσιμα δεδομένα να μην εξαφανίζονται ποτέ πραγματικά, απλώς να μένουν κρυμμένα σε μια δομή που μόνο όποιος γνώριζε την αρχική αρχιτεκτονική θα ήξερε να βρει. Ήξερε πού βρισκόταν. Το ζήτημα ήταν τι θα έκανε με αυτό. Και αυτό το ζήτημα κουβαλούσε περισσότερα από όσα φαινόταν με την πρώτη ματιά. Η πιο απλή σκέψη, η πιο εύκολη αυτή που ήρθε πρώτη με τη σαφήνεια μιας προφανούς καταδίκης, να το αφήσει. Να αφήσει τον Αρισταύρου να ανακαλύψει μόνος του τι σημαίνει να έχεις ένα όνομα σβησμένο, μια δουλειά αόρατη, μια ύπαρξη αγνοημένη. Να αφήσει το σύμπαν να εξισορροπήσει τους λογαριασμούς με την αδιαφορία που ο ίδιος είχε καλλιεργήσει ως στυλ διοίκησης, ως στάση ζωής, ως φιλοσοφία για το πώς λειτουργεί ο κόσμος. Είχε ακούσει τι είπε στον διάδρομο πριν από μήνες. Πληρωνόταν για να καθαρίζει, όχι για να υπάρχει. Σαν το να υπάρχει να ήταν ένα προνόμιο που έπρεπε να κερδιθεί και τα κριτήρια για να το κερδίσει κανείς να ήταν κάπως συνδεδεμένα με τον όροφο στον οποίο εργαζόταν ή το είδος της εργασίας που εκτελούσαν τα χέρια του. Αλλά υπήρχε η άλλη σκέψη. Αυτή που ήρθε δεύτερη, πιο βαριά, πιο ενοχλητική, το είδος που δεν έχει την κομψότητα της λογικής, αλλά κουβαλά το βάρος των αληθινών πραγμάτων. Είχε ακούσει τον Νικόλα να μιλάει για τον έλεγχο. Είχε ακούσει την Κατερίνα να αναφέρει τα κεφάλαια των πελατών. Και ήξερε, επειδή είχε περάσει αρκετό χρόνο στους κάτω ορόφους του πύργου Σταύρου, ότι πίσω από τους αριθμούς υπήρχαν άνθρωποι. Μικροεπενδυτές που έβαζαν τις οικονομίες χρόνων σε ένα κεφάλαιο επειδή πίστευαν ότι ήταν ασφαλές. Υπάλληλοι με συνταξιοδοτικά προγράμματα συνδεδεμένα. Η κυρία Σοφία από τη ρεσεψιόν, με τις ταπεινές της επενδύσεις, φτιαγμένες με τη φροντίδα κάποιου που πάντα είχε λίγα και έμαθε να προσέχει κάθε λεπτό. Η Ελένη έπλυνε τα χέρια της άλλη μια φορά. Μια κίνηση που δεν ήταν νευρικότητα, αλλά τελετουργία. Ένας τρόπος να αναδιοργανώσει όσα ήταν μέσα της πριν δράσει από αυτό το μέρος. Μετά πήρε το πανί, βγήκε από το μπάνιο, έσπρωξε το καρότσι μέχρι το τέλος του διαδρόμου, σταμάτησε μπροστά στην πόρτα του κεντρικού γραφείου και χτύπησε. 2 σταθερά χτυπήματα. Δεν ήταν χτυπήματα υπαλλήλου που ζητά άδεια. Ήταν χτυπήματα κάποιου που έχει κάτι να πει και επέλεξε τη στιγμή για να το πει. Από το εσωτερικό, η φωνή του Αρισταύρου, τραχιά και τεταμένη. «Δεν είναι η ώρα». Η Ελένη δεν υποχώρησε. «Ξέρω πώς να ανακτήσω το σύστημα», είπε, με την ίδια ηρεμία με την οποία 3 χρόνια πριν είχε παρουσιάσει μια τεχνική αρχιτεκτονική σε μια αίθουσα γεμάτη ειδικούς που την άκουγαν χωρίς να ξέρουν ακόμα ότι βρίσκονταν μπροστά στον πιο ικανό άνθρωπο της αίθουσας.
και θα χρειαζόμουν άμεση πρόσβαση στους διακομιστές για να ξεκινήσω. Η σιωπή από την άλλη πλευρά της πόρτας κράτησε ακριβώς 4 δευτερόλεπτα. Τότε άκουσε μια καρέκλα να σπρώχνεται, βήματα στο ξύλινο πάτωμα και το πόμολο να γυρίζει. Η πόρτα άνοιξε και ο Άρης Σταύρου στάθηκε στο άνοιγμα με τα μάτια μισόκλειστα, τη γραβάτα χαλαρωμένη, τα πάνω κουμπιά του πουκαμίσου λιμένα, αποκαλύπτοντας έναν άνδρα που ήταν για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, έξω από τον έλεγχο που ο ίδιος είχε χτίσει ως ταυτότητα. Κοίταξε την Ελένη με τον ίδιο τρόπο που πιθανότατα κοίταζε τους περισσότερους ανθρώπους, από πάνω προς τα κάτω, με την ταχύτητα κάποιου που έχει ήδη πάρει μια απόφαση πριν ακούσει το επιχείρημα. Και αυτό που είδε ήταν ακριβώς αυτό που ήξερε ότι θα έβλεπε. Μπλε στολή, καρότσι καθαρισμού, υγρό πανί, αθλητικά παπούτσια. Μια γυναίκα που από τη λογική της θέσης που κατήχε σε εκείνο το κτίριο δεν θα έπρεπε να έχει τίποτα σχετικό να πει για συστήματα κρυπτογράφησης στρατιωτικού επίπεδου. Η διαφορά ανάμεσα σε αυτό που είμαστε και σε αυτό που φαινόμαστε είναι μια από τις μεγαλύτερες αποστάσεις που υπάρχουν. Η Ελένη το είχε μάθει αυτό με τον δύσκολο τρόπο. «Τι είπες?» Η φωνή ήταν χαμηλή, ελεγχόμενη, αλλά υπήρχε κάτι σε αυτήν που έτρεμε ελαφρά, σαν μια δομή υποπίεση που ακόμα στέκεται όρθια, αλλά που οποιοσδήποτε μηχανικός θα αναγνώριζε ως προειδοποίηση. «Ξέρω πώς να ανακτήσω τα δεδομένα του συστήματος», επανέλαβε η Ελένη με την ίδια τονικότητα. «Γνωρίζω την αρχιτεκτονική ασφαλείας που εγκαταστάθηκε εδώ. Ξέρω πού βρίσκονται τα αρχεία που φαίνεται να έχουν εξαφανιστεί». Από το εσωτερικό της αίθουσας, η Κατερίνα Δημητρίου εμφανίστηκε πίσω από τον Άρη, με το τάμπλετ ακόμα στο χέρι, με τα μάτια να πηγαίνουν από την Ελένη στο αφεντικό, με μια έκφραση που συνδύαζε σκεπτικισμό και απόγνωση. Ήταν ένα ιδιαίτερο μείγμα του ανθρώπου που βρίσκεται σε θέση ευθύνης σε ώρα κρίσης. Ο σκεπτικισμός επειδή οποιαδήποτε λύση προσφέρεται έξω από το αναμενόμενο κανάλι φαίνεται ύποπτη και η απόγνωση επειδή οποιαδήποτε λύση είναι καλύτερη από καμία. Ο Νικόλας Γαλάνης ήταν στο τηλέφωνο σε μια γωνία, αλλά είχε απομακρύνει τη συσκευή από το αυτί του και άκουγε. «Εσείς είστε η καθαρίστρια», είπε ο Άρης. Δεν ήταν ερώτηση. Ήταν σχεδόν μια κατηγορία, το είδος της δήλωσης που χρησιμεύει ταυτόχρονα ως ταυτοποίηση και ως σύνορο. «Είμαι ο άνθρωπος που προσλάβατε για να καθαρίζει τους διαδρόμους σας», είπε εκείνη. «Αλλά δεν είναι αυτό που ήμουν πάντα». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν ενός συγκεκριμένου είδους. Εκείνη που συμβαίνει όταν μια πληροφορία έρχεται σε σύγκρουση με όλα όσα είχαν υποτεθεί για κάποιον. Ήταν το είδος της σιωπής που προηγείται είτε ενός γέλιου είτε μιας επανεκτίμησης. Ο Άρης Σταύρου δεν ήταν ο τύπος που γελούσε με καταστάσεις που δεν κατανοούσε. «Πώς γνωρίζετε για την αρχιτεκτονική του συστήματος?» ρώτησε. Η Ελένη κοίταξε μέσα στην αίθουσα, μετά στον διάδρομο, και είπε με μια ηρεμία που χρειάστηκε να δουλέψει για να διατηρήσει στον σωστό τόνο, όχι αμυντική, όχι ανήσυχη, απλώς παρούσα. «Μπορώ να περάσω». Ήταν η Κατερίνα που κινήθηκε πρώτη, παραμερίζοντας από την πόρτα για να ανοίξει πέρασμα. Σε εκείνη την κίνηση υπήρχε κάτι ενστικτώδες, η χειρονομία κάποιου που αποφασίζει να εμπιστευτεί πριν η λογική τελειώσει την επεξεργασία του, αν είναι συνετό να το κάνει. Μερικές φορές η διαίσθηση φτάνει πριν από τα γεγονότα. Ο Άρης έμεινε ακίνητος για ένα δευτερόλεπτο που ήταν, από την έκφραση στο πρόσωπό του, ένα δευτερόλεπτο εσωτερικού πολέμου και μετά υποχώρησε και αυτός. Η Ελένη έσπρωξε το καρότσι καθαρισμού λίγο έξω από την είσοδο, το ακούμπησε στον τοίχο του διαδρόμου και μπήκε στο γραφείο του Άρη Σταύρου για πρώτη και μοναδική φορά ως προσκεκλημένη. Ο χώρος ήταν ακριβώς όπως τον είχε φανταστεί τις φορές που περνούσε από την κλειστή πόρτα. Μεγάλος, απρόσωπος, με την εσκεμμένη απροσωπία κάποιου που θέλει το περιβάλλον να μεταδίδει δύναμη αντί για προσωπικότητα. Το τραπέζι από γυαλί και ατσάλι, ο πίνακας των οθονών που ακόμα αναβόσβηνε με κόκκινο, η δερμάτινη πολυθρόνα πίσω απ' όλα σαν ένας λειτουργικός θρόνος. Από το πανοραμικό παράθυρο, η Αθήνα έσφιζε από κάτω, αδιάφορη, με τη μονιμότητα των πόλεων που υπάρχουν ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει στους ψηλότερους ορόφους. «Το όνομά μου είναι Ελένη Παπαδοπούλου», είπε στεκόμενη στο κέντρο της αίθουσας. «Πριν από 3 χρόνια ήμουν μέλος μιας ερευνητικής ομάδας ψηφιακής ασφάλειας στο Ινστιτούτο Πρωτοπορία, εδώ στην Αθήνα.
Εργάστηκα για 2 χρόνια στην ανάπτυξη μιας αρχιτεκτονικής προστασίας για εταιρικά οικονομικά δεδομένα. Ένα από τα κεντρικά χαρακτηριστικά αυτού που αναπτύξαμε ήταν ένα πρωτόκολλο κρυπτογράφησης με ένα στρώμα έκτακτης ανάγκης που ονομάζαμε εσωτερικά καθρέφτη, όπου τα κρίσιμα δεδομένα αποθηκεύονται παράλληλα σε μια δευτερεύουσα δομή που ενεργοποιείται όταν το κύριο σύστημα παραβιάζεται. Ο Νικόλας Γαλάνης χαμήλωσε το κινητό αργά. Η συνομιλία που είχε έπαψε να υπάρχει ως προτεραιότητα. «Αυτό το πρωτόκολλο», συνέχισε η Ελένη, «παραχωρήθηκε με άδεια χρήσης σε μια κοινοπραξία οικονομικών εταιριών. Η Σταύρου Investments ήταν ανάμεσά τους. Το γνωρίζω γιατί ήμουν εγώ που βοήθησα στη σύνταξη της τεχνικής πρότασης που δικαιολόγησε την παραχώρηση της άδειας. Ξέρω τι πουλήθηκε, πώς παρουσιάστηκε και τι υπήρχε κάτω από κάθε στρώμα του συστήματος». Ο Άρης σταύρωσε τα χέρια του. «Αν βοηθήσατε στην κατασκευή, το όνομά σας θα έπρεπε να είναι στα έγγραφα». «Το όνομά μου δεν είναι σε κανένα έγγραφο», το είπε χωρίς πικρία, με την ακρίβεια ενός γεγονότος που είχε ήδη αρκετό χρόνο να αποδεχτεί ως μέρος της πραγματικότητας, έστω κι αν όχι ως μέρος της δικαιοσύνης. «Απομακρύνθηκα από το έργο πριν από το στάδιο της αδειοδότησης για λόγους που δεν αφορούν την παρούσα στιγμή. Αυτό που αφορά την παρούσα στιγμή είναι ότι γνωρίζω εκείνο το πρωτόκολλο, καλύτερα από οποιονδήποτε εξωτερικό σύμβουλο που μπορείτε να προσπαθήσετε να βρείτε απόψε, γιατί ήμουν εγώ που το έχτισα από μέσα προς τα έξω». Η Κατερίνα αντάλλαξε μια γρήγορη ματιά με τον Νικόλα. Ήταν η ματιά 2 ανθρώπων που βαθμονομούν μαζί αν αυτό που ακούνε είναι εύλογο. «Αποδείξτε το», είπε ο Άρης. Η Ελένη κοίταξε τον πίνακα των οθονών. Το σύστημα έχει 4 στρώματα κρυπτογράφησης. Το τρίτο στρώμα χρησιμοποιεί ένα κλειδί εναλλαγής βασισμένο σε χρονικό μοτίβο, όχι σε μια σταθερή ακολουθία. Αν προσπαθήσετε να αποκτήσετε πρόσβαση με άμεσο τρόπο, αυτό διαγράφεται ως απάντηση σε αυτό που ερμηνεύει ως εισβολή. Οι περισσότεροι ειδικοί που θα προσπαθούσαν να το λύσουν αυτό θα ξεκινούσαν από το εξωτερικό στρώμα. Γεγονός που θα ενεργοποιούσε ένα πρωτόκολλο καταστροφής δεδομένων σε 48 ώρες. Σταμάτησε, άφησε ένα δευτερόλεπτο σιωπής που είχε την ακριβή λειτουργία ενός κόμματος σε μια σημαντική πρόταση. Ο σωστός δρόμος είναι να μπείτε από το 4ο στρώμα, που φαίνεται να είναι το πιο προστατευμένο, αλλά στην πραγματικότητα είναι η πόρτα υπηρεσίας που όποιος το έχτισε άφησε σκόπιμα προσβάσιμη για καταστάσεις έκτακτης ανάγκης. Η σιωπή αυτή τη φορά ήταν διαφορετική από τις προηγούμενες. Ήταν η σιωπή ανθρώπων που επαναβαθμονομούν αυτό που βλέπουν μπροστά τους, κάνοντας σε πραγματικό χρόνο μία αξιολόγηση που είχε διαμορφωθεί χωρίς αρκετά δεδομένα. Ο Νικόλας Γαλάνης περπάτησε μέχρι το γραφείο, άφησε το κινητό πάνω στο γυαλί με μια οριστική κίνηση και είπε με μια φωνή που είχε χάσει τον τόνο του σίγουρου στελέχους και είχε βρει κάτι πιο ειλικρινές. «Αυτό είναι σωστό». Ο Άρης κοίταξε τη γυναίκα με την μπλε στολή που στεκόταν στο κέντρο του γραφείου του, με την πόλη να σφίζει πίσω της από το παράθυρο, και για πρώτη φορά εκείνη τη νύχτα η έκφραση στο πρόσωπό του δεν ήταν ελέγχου. Ήταν κάτι που του πήρε μια στιγμή να αναγνωρίσει, γιατί δεν είχε εμπειρία με αυτό το συναίσθημα. Ήταν κατάπληξη. Και κάτω από την κατάπληξη, αόρατο αλλά παρόν, κάτι που θα του έπαιρνε περισσότερο χρόνο να ονομάσει, αναγνώριση ενός λάθους που είχε διαρκέσει 2 μήνες, 1 νύχτα και 3 δεκαετίες υποθέσεων που δεν εξετάστηκαν ποτέ. Η αίθουσα των διακομιστών της Σταυρού Investments βρισκόταν στον 12ο όροφο, σε έναν κλιματιζόμενο χώρο που βούιζε συνεχώς σαν ένα ζωντανό όργανο. Τα ράφια του εξοπλισμού εκτείνονταν σε παράλληλες σειρές κάτω από το ψυχρό φως των πάνελ LED και ο αέρας είχε εκείνη τη στεγνή και ελαφρώς μεταλλική μυρωδιά που η Ελένη είχε μάθει να συνδέει στα χρόνια του εργαστηρίου με ένα συγκεκριμένο είδος συγκέντρωσης. Το είδος που δεν επιτρέπει περισπασμούς. Το είδος που της είχε λείψει χωρίς να ξέρει ότι της έλειπε. Ο Άρης συνόδευσε προσωπικά. Ο Νικόλας επίσης. Η Κατερίνα έμεινε στον 28ο, διαχειριζόμενη τα τηλεφωνήματα που δεν σταματούσαν. Επενδυτές που με κάποιο τρόπο είχαν ήδη ακούσει φήμες, νομικοί σύμβουλοι, ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου που ήθελε πληροφορίες κάθε 20 λεπτά. Ο εταιρικός κόσμος αιμορραγούσε σε πραγματικό χρόνο. Και εκείνη ήταν η νοσοκόμα που προσπαθούσε να σταματήσει τα πάντα ταυτόχρονα με τα χέρια και το ταλέντο που είχε. Η Ελένη κάθισε στην καρέκλα εργασίας μπροστά στο κεντρικό τερματικό
σαν κάποιος που καταλαμβάνει μια θέση που είχε μείνει άδεια στο διάστημα μεταξύ δύο εκδοχών της ίδιας ζωής. Υπήρχε ένας τεχνικός βάρδιας, ο Γιάννης, 26 ετών, στρογγυλά γυαλιά, έκφραση κάποιου που είχε περάσει τις τελευταίες 2 ώρες μεταξύ πανικού και κούρασης. Έμεινε σταματημένος δίπλα της με τα χέρια σταυρωμένα, όχι από εχθρότητα, αλλά από την ενστικτώδη στάση κάποιου που ακόμα δεν έχει αποφασίσει αν εμπιστεύεται ένα στοιχείο που εμφανίστηκε απροσδόκητα στο σκηνικό μιας κρίσης. «Θα χρειαστώ πρόσβαση ρουτ στο δευτερεύον τερματικό», είπε η Ελένη, με τα μάτια να περιτρέχουν τη διάταξη του εξοπλισμού με μια οικειότητα που δεν χρειάστηκε να προσποιηθεί. Εκείνα τα ράφια, εκείνη η διάταξη ήταν μια ελαφρώς πιο ακριβή έκδοση αυτού που είχε δουλέψει στο Ινστιτούτο Πρωτοπορία. Αλλά η λογική ήταν η ίδια. Τη λογική την είχε βοηθήσει να γραφτεί. Και η λογική είναι το μόνο πράγμα που παραμένει συνεκτικό ανεξάρτητα από το πόσες φορές κάποιος προσπαθεί να σβήσει το ίχνος αυτού που τη δημιούργησε. Ο Γιάννης κοίταξε τον Νικόλα, ο οποίος κοίταξε τον Άρη, που έκανε μια ελάχιστη κίνηση του κεφαλιού. Η ιεραρχία λειτουργεί ακόμα και σε ώρα κρίσης. Η Ελένη άρχισε να εργάζεται. Τα πρώτα 10 λεπτά ήταν χαρτογράφηση. Περιηγήθηκε στο σύστημα με μια προσοχή που ήταν διαφορετική από την προσοχή κάποιου που ψάχνει. Ήταν η προσοχή κάποιου που αναγνωρίζει. Σαν ένας άνθρωπος που μπαίνει σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, που ήταν κάποτε το δωμάτιό του, και ξέρει ακριβώς που είναι η τύχη, που είναι ο διακόπτης, ποιες σανίδες του πατώματος τρίζουν όταν πατηθούν στο λάθος σημείο. Τα δάχτυλά της κινούνταν στο πληκτρολόγιο με έναν ρυθμό που δεν ήταν επίγον αλλά ήταν ακριβής. Και αυτός ο ρυθμός συγκεκριμένα έκανε τον Νικόλα να βγάλει έναν χαμηλό και ελεγχόμενο αέρα συσσωρευμένης έντασης. Ο Άρης παρέμεινε όρθιος. Υπήρχε κάτι στην πράξη του να καθίσει που φαινόταν ακατάλληλο εκείνη τη στιγμή, σαν το να καθίσει να ήταν μια παραδοχή ότι η διαδικασία θα έπαιρνε περισσότερο χρόνο από όσο ήταν διατεθειμένος να αποδεχτεί. Έμεινε ακουμπισμένος στο πιο απομακρυσμένο ράφι, με τα χέρια σταυρωμένα παρακολουθώντας. Είχε περάσει 30 χρόνια μαθαίνοντας ότι η σιωπή είναι μια θέση ισχύος, ότι όποιος μιλάει πρώτος στη σιωπή αποκαλύπτει το μέγεθος αυτού που δεν ελέγχει. Αλλά εκείνη τη στιγμή η σιωπή ήταν διαφορετική. Εκείνος ήταν ο θεατής και η γυναίκα με την μπλε στολή που καθόταν μπροστά στο τερματικό ήταν εκείνη που κρατούσε την πορεία των γεγονότων. Υπήρχε κάτι ταπεινωτικό σε αυτό, αν επέλεγε να το δει έτσι. Αλλά υπήρχε επίσης και το αντιλαμβανόταν με την ενοχλητική σαφήνεια των αποκαλύψεων που έρχονται τη λάθος ώρα, κάτι που ήταν απλό και αναμφισβήτητο, ικανότητα. Είχε περάσει 30 χρόνια περιτριγυρισμένος από ικανούς ανθρώπους που είχε προσλάβει, προαγάγει, διατηρήσει. Και ποτέ δεν είχε διανοηθεί ότι ο πιο ικανός άνθρωπος σε ένα συγκεκριμένο πρόβλημα θα μπορούσε να βρίσκεται σε διαφορετικό όροφο από τον 28ο. «Εδώ», είπε η Ελένη. Στην οθόνη εμφανίστηκε μια δομή καταλόγων που δεν ήταν ορατή στην τυπική διεπαφή. Ένα δέντρο δεδομένων που φαινόταν αδύνατο εκεί όπου πριν δεν φαινόταν τίποτα. Ήταν κομψό, σκέφτηκε η ίδια, ακούσια, με το είδος του θαυμασμού που νιώθουν οι δημιουργοί για το ίδιο τους το έργο όταν το βρίσκουν μετά από καιρό. Η δομή ήταν ακριβώς όπως είχε σχεδιαστεί, αόρατη για όποιον δεν ήξερε ότι υπήρχε, εντελώς ακέραιη για όποιον ήξερε πού να κοιτάξει. Ο Γιάννης έγειρε προς τα εμπρός, τα γυαλιά του γλιστρώντας ελαφρά στη μύτη. Αυτό είναι ένα παράλληλο αποθετήριο. «Το στρώμα καθρέφτη», είπε η Ελένη. «Ενεργό από την εγκατάσταση του πρωτοκόλου. Όλα τα αρχεία συναλλαγών, τα logs λειτουργίας, το ιστορικό πρόσβασης είναι εδώ. Κάθε κίνηση που έκανε κάποιος σε αυτό το σύστημα τις τελευταίες 72 ώρες είναι αρχιοθετημένη σε αυτή τη δομή, συμπεριλαμβανομένων των μεταφορών της απόψινής νύχτας». Ο Νικόλας πέρασε ένα χέρι από τα μαλλιά του, μια χειρονομία που περιείχε περισσότερες συναισθηματικές πληροφορίες από οποιαδήποτε φράση θα μπορούσε να είχε πει εκείνη τη στιγμή. Ήταν η χειρονομία κάποιου που καταλαβαίνει ότι το πρόβλημα που φαινόταν άλυτο μόλις απέκτησε ένα άνοιγμα. «Αυτό σημαίνει», είπε ο Άρης με τη φωνή κάποιου που υπολογίζει ενώ μιλάει, χτίζοντας την προέκταση σε πραγματικό χρόνο, «ότι έχουμε αποδείξεις για όλα. Έχουμε καταγραφή των πάντων», διόρθωσε η Ελένη απαλά. Η διάκριση ήταν τεχνική αλλά σημαντική. Η απόδειξη θα απαιτούσε ερμηνεία, πλαισίωση, επικύρωση.
Η καταγραφή ήταν το σημείο εκκίνησης για να φτάσουν εκεί, συμπεριλαμβανομένης της προέλευσης των μεταφορών. Και εκεί ήταν η φράση που άλλαζε το βάρος της κατάστασης, που μετέτρεπε μία νύχτα κρίσης σε μία νύχτα δυνατότητας. Όλοι στην αίθουσα κατάλαβαν ταυτόχρονα τι σήμαινε αυτό. Αν υπήρχαν άθικτα αρχεία, υπήρχε ένα ίχνος. Και αν υπήρχε ένα ίχνος, υπήρχε ένας δρόμος επιστροφής μέχρι εκείνον που το είχε κάνει. Δεν ήταν μόνο για την ανάκτηση των δεδομένων. Ήταν για την ανακάλυψη του από πού είχε προέλθει η επίθεση, ποιος την είχε διατάξει, ποιος την είχε εκτελέσει. Η Ελένη άρχισε να πλοηγείται στα logs πρόσβασης με την ίδια ηρεμία όπως πριν, αλλά υπήρχε κάτι διαφορετικό τώρα. Μια πιο αιχμηρή συγκέντρωση, μια προσοχή που στένευε προς ένα συγκεκριμένο σημείο, επειδή είχε δει κάτι που δεν ήταν ακόμα έτοιμη να πει δυνατά. Μια ψηφιακή υπογραφή στα logs που αναγνώριζε όχι μόνο από την τεχνική λογική κάποιου που αναλύει μοτίβα, αλλά από κάτι πιο παλιό και πιο σπλαχνικό. Είχε ξαναδεί εκείνη την υπογραφή. Όχι σε αυτό το σύστημα, σε άλλο σύστημα, σε ένα εργαστήριο, σε έναν χρόνο που είχε προσπαθήσει να αρχιοθετήσει στο ίδιο μέρος όπου φυλάσσονται τα πράγματα που πονούν πολύ για να μείνουν στο προσκήνιο της καθημερινής μνήμης. Συνέχισε να πληκτρολογεί, αλλά ο ρυθμός των δαχτύλων της άλλαξε ελαφρά. Ο Γιάννης το παρατήρησε, γιατί ήταν ο τύπος του ανθρώπου που παρατηρεί ρυθμούς. Ο Νικόλας δεν το παρατήρησε, γιατί κοίταζε την οθόνη. Ο Άρης δεν το παρατήρησε, γιατί κοίταζε εκείνη. Και ένιωσε το βλέμμα του Άρη σαν να ένιωθε την πίεση ενός χεριού σε έναν ώμο. Παρόν, αδιαμφισβήτητο, απροσδόκητα ανθρώπινο. Όχι το βλέμμα του ανθρώπου που είχε πει ότι πληρωνόταν για να καθαρίζει, όχι για να υπάρχει. Το βλέμμα κάποιου που αρχίζει να καταλαβαίνει το μέγεθος αυτού που δεν είχε δει. Δεν ήταν ακόμα η ώρα να πει αυτό που είχε βρει. Υπήρχαν βήματα να διανύσει πριν, επαληθεύσεις να κάνει, η βεβαιότητα ότι έχει απόλυτη ασφάλεια πριν ανοίξει εκείνη τη συγκεκριμένη πόρτα. Γιατί όταν την άνοιγε, αυτό που θα έβγαινε από μέσα δεν θα αφορούσε μόνο τη Σταυρού Investments. Θα αφορούσε κάτι που την κυνηγούσε εδώ και 3 χρόνια και που είχε βρει εκείνη την απίθανη νύχτα, το μοναδικό μέρος και τη μοναδική στιγμή όπου θα μπορούσε τελικά να υποθεί δυνατά. Η Ελένη πήρε μια βαθιά ανάσα με σχεδόν ανεπαίσθητο τρόπο και συνέχισε να εργάζεται. Ήταν 1 παρά 20 το πρωί όταν η Ελένη ζήτησε ένα διάλειμμα 10 λεπτών. Κανείς δεν έφερε αντίρρηση. Ο Γιάννης πήγε να φέρει καφέ. Ο Νικόλας βγήκε για να απαντήσει σε μηνύματα. Ο Άρης έμεινε, ακουμπισμένος τώρα στην κρύα μεταλλική πόρτα της αίθουσας των διακομιστών, με τα μάτια στην Ελένη, ενώ εκείνη παρέμενε σταματημένη μπροστά στο τερματικό με τα χέρια στην ποδιά της, κοιτάζοντας την οθόνη σαν κάποιος που κοιτάζει κάτι που βρίσκεται πέρα από αυτό που εμφανίζεται. Η αίθουσα των διακομιστών είχε ένα είδος σιωπής διαφορετικό από τις υπόλοιπες σιωπές του κτηρίου. Ήταν μια σιωπή γεμάτη από το συνεχές βουητό του εξοπλισμού, ένα είδος μηχανικής αναπνοής που καθιστούσε τον χώρο ταυτόχρονα ψυχρό και ζωντανό. Η Ελένη είχε περάσει πολλές ώρες σε τέτοιες αίθουσες στα χρόνια του εργαστηρίου και υπήρχε κάτι στον ήχο των διακομιστών που λειτουργούσε σε αυτήν σαν άγκυρα, φέρνοντας πίσω όχι συγκεκριμένες αναμνήσεις, αλλά μια κατάσταση πνεύματος, την κατάσταση κάποιου που βρίσκεται στο σωστό μέρος. «Θα μου πείτε τι βρήκατε», είπε ο Άρης. Δεν ήταν διαταγή. Ήταν πιο κοντά σε μια προσεκτική διαπίστωση, του είδους που αφήνει χώρο στον άλλο άνθρωπο να επιβεβαιώσει ή να διορθώσει. Η Ελένη γύρισε ελαφρά την καρέκλα προς το μέρος του. «Ακόμα χαρτογραφώ. Αλλά βρήκατε κάτι». Έμεινε σιωπηλή για μια στιγμή. Μετά είπε: «Η πρόσβαση που ξεκίνησε τις μεταφορές ήρθε από μέσα από την εταιρεία, από κάποιον με επίπεδο διεύθυνσης». Ο Άρης ξεκόλλησε από την πόρτα. Η κίνηση ήταν μικρή αλλά φορτισμένη. Η Κατερίνα ή ο Νικόλας. Όχι απαραίτητα ένας από τους δύο. Υπάρχει η πιθανότητα χρήσης διαπιστευτηρίων. Σταμάτησε. Κάποιος μπορεί να χρησιμοποίησε το login ενός διευθυντή χωρίς εκείνος ή εκείνη να το γνωρίζει. Είναι αυτό δυνατό? Εξαρτάται από το ποιος το έκανε και από το πόσο αυτό το άτομο γνωρίζει το σύστημα. Κοίταξε το τερματικό. Και από το πόσο αυτό το άτομο εκπαιδεύτηκε από κάποιον που γνωρίζει την αρχιτεκτονική εις βάθος. Ο Άρης σταύρωσε ξανά τα χέρια του, αλλά αυτή τη φορά υπήρχε κάτι διαφορετικό στη χειρονομία. Δεν ήταν στάση ισχύος, ήταν στάση κάποιου που επεξεργάζεται και χρειάστηκε ένα φυσικό στήριγμα για να σκεφτεί.
Λέτε ότι όποιος το έκανε αυτό έλαβε εξωτερική καθοδήγηση. Λέω ότι οι τεχνικές επιλογές που έγιναν σε αυτή την εισβολή δεν είναι τυχαίες. Κάθε βήμα απέφυγε ακριβώς τα σημεία εντοπισμού του συστήματος. Αυτό δεν είναι ένστικτο ή τύχη. Είναι ειδική γνώση του πώς λειτουργεί αυτό το πρωτόκολλο. Γύρισε την καρέκλα πίσω στο τερματικό. Και αυτή η γνώση δεν είναι δημόσια. Ο Γιάννης επέστρεψε με 2 ποτήρια καφέ σε πλαστικά κύπελα. Έδωσε ένα στην Ελένη και ένα άλλο στον Άρη, ο οποίος κοίταξε το κύπελο με την έκφραση κάποιου που προσπαθεί να θυμηθεί την τελευταία φορά που δέχτηκε καφέ σε πλαστικό κύπελο. Ήπιε παρόλα αυτά με το είδος της πραγματιστικής παραίτησης που μερικές φορές είναι ο πιο ειλικρινής τρόπος να αναγνωρίσεις ότι ο κόσμος άλλαξε γύρω σου. Τα 10 λεπτά τελείωσαν χωρίς κανείς να τα ανακοινώσει και η Ελένη επέστρεψε στην εργασία με την ίδια συγκέντρωση όπως πριν. Αυτό που έψαχνε τώρα δεν ήταν στα logs των συναλλαγών. Ήταν σε ένα βαθύτερο στρώμα του παράλληλου αποθετηρίου, σε έναν υποκατάλογο που είχε παρατηρήσει στην πρώτη σάρωση αλλά δεν είχε ανοίξει ακόμα. Ήταν μια δομή που δεν θα έπρεπε να υπάρχει σε εκείνη τη μορφή. Έμοιαζε με ένα προσωρινό αρχείο, του είδους που τα συστήματα δημιουργούν αυτόματα κατά τη διάρκεια ρουτινών λειτουργίας. Αλλά η χρονοσήμανση ήταν λάθος. Το αρχείο είχε δημιουργηθεί πριν από 3 ημέρες, με χειροκίνητο τρόπο, από κάποιον που ήξερε ότι θα περνούσε απαρατήρητο ανάμεσα στα αυτόματα δεδομένα. Όποιος δεν γνώριζε τη διαφορά ανάμεσα σε ένα προσωρινό αρχείο παραγόμενο από το σύστημα και ένα προσωρινό αρχείο δημιουργημένο χειροκίνητα, δεν θα του έδινε σημασία. Η Ελένη του έδωσε. Το άνοιξε. Ήταν ένα log συνεδρίας. Κατέγραφε κάθε εντολή που εκτελέστηκε κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας απομακρυσμένης πρόσβασης που πραγματοποιήθηκε 72 ώρες πριν από τις μεταφορές. Μια συνεδρία που διήρκεσε 47 λεπτά, κατά τη διάρκεια των οποίων κάποιος είχε χαρτογραφήσει κάθε στρώμα του συστήματος, είχε εντοπίσει τα σημεία πρόσβασης, είχε δοκιμάσει διαπιστευτήρια και είχε χτίσει ένα λεπτομερές σενάριο για την επιχείρηση που θα ερχόταν μετά. Και το login που χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια εκείνης της συνεδρίας ανήκε στον Νικόλα Γαλάνη. Η Ελένη έμεινε ακίνητη για μια στιγμή, κοιτάζοντας τα δεδομένα. Μετά άρχισε να επαληθεύει. Ήταν δυνατόν ο Νικόλας να γνώριζε για εκείνη τη συνεδρία? Ήταν δυνατόν ο ίδιος να την είχε εκτελέσει? Η χρονοσήμανση την τοποθετούσε σε μια Δευτέρα μεταξύ 10 το πρωί και 11 το πρωί, ώρα κατά την οποία το σύστημα ελέγχου πρόσβασης του κτηρίου κατέγραφε τον Νικόλα στη μηνιαία συνάντηση της διεύθυνσης, η οποία διαρκούσε από τις 9 έως το μεσημέρι σε άλλη αίθουσα στον κάτω όροφο. Δεν θα μπορούσε να έχει εκτελέσει εκείνη τη συνεδρία. Τα διαπιστευτήριά του είχαν χρησιμοποιηθεί, αλλά όχι από εκείνον. Η ερώτηση που έμεινε κρεμασμένη σαν ένας καρπός που ακόμα δεν αποφάσισε να πέσει ήταν ποιος είχε αποκτήσει τα διαπιστευτήρια του Νικόλα και το σημαντικότερο ποιος είχε διδάξει αυτό το άτομο να τα χρησιμοποιεί σε εκείνο το συγκεκριμένο σύστημα. Με εκείνη την ακρίβεια που δεν μαθευόταν σε σεμινάρια, που δεν υπήρχε σε εγχειρίδια, που υπήρχε μόνο στο ρεπερτόριο κάποιου που είχε χτίσει κάτι από μέσα προς τα έξω. Η Ελένη αποθήκευσε ένα αντίγραφο των δεδομένων που είχε βρει στο στρώμα καθρέφτη, σε κρυπτογραφημένη μορφή, με έναν κωδικό που μόνο εκείνη γνώριζε. Ήταν μια ενστικτώδης κίνηση, κάποιου που έμαθε με τον πιο σκληρό τρόπο ότι οι αποδείξεις μπορούν να εξαφανιστούν από τη μία στιγμή στην άλλη, ότι ο κόσμος έχει τρόπους να σβήνει ό,τι δεν θέλει να εμφανιστεί και ότι η μόνη πραγματική προστασία είναι να δημιουργείς εφεδρείες που επιβιώνουν τις θέλησεις των άλλων. Μετά γύρισε στον Άρη και είπε «Πρέπει να μιλήσω σε εσάς και στον κύριο Γαλάνη, μαζί. Τώρα». Η έκφραση του Άρη ήταν ενός ανθρώπου που είναι συνηθισμένος να καλεί ανθρώπους για δύσκολες συζητήσεις, όχι να καλείται από αυτούς. Υπήρχε μια παραξενιά σε αυτό που ένιωθε. Όχι δυσφορία, αλλά το είδος του επαναπροσανατολισμού που συμβαίνει όταν οι αναφορές αλλάζουν. Η γυναίκα με την μπλε στολή που είχε χτυπήσει την πόρτα του πριν από ώρες είχε γίνει, στο διάστημα μιας νύχτας, ο πιο σημαντικός άνθρωπος εκείνου του κτηρίου. «Θα καλέσω τον Νικόλα», είπε. Εκείνη έγνεψε καταφατικά. «Πριν τον καλέσετε, χρειάζομαι να με εμπιστευτείτε για μερικά ακόμα λεπτά. Αυτό που θα δείξω θα αλλάξει την κατεύθυνση όλων όσων σκεφτόσασταν μέχρι τώρα». Ο Νικόλας Γαλάνης μπήκε στην αίθουσα των διακομιστών με τη στάση κάποιου
που είναι συνηθισμένος στις κρίσεις. Ήταν η δουλειά του, άλλωστε. Όταν το σύστημα αποτυγχάνει, ο διευθυντής τεχνολογίας είναι ο πρώτος άνθρωπος που όλοι κοιτάζουν και είχε περάσει 12 χρόνια σε εκείνη την καρέκλα, μαθαίνοντας να διατηρεί το πρόσωπό του συγκροτημένο, ενώ ο ψηφιακός κόσμος γύρω του καιγόταν. Αλλά αυτό που είδε όταν μπήκε στην αίθουσα ήταν διαφορετικό από τις άλλες κρίσεις. Η Ελένη είχε οργανώσει τα δεδομένα στην οθόνη του τερματικού με καθαρό και ευανάγνωστο τρόπο. Το είδος της παρουσίασης που δεν χρειάζεται μακροσκελή εξήγηση γιατί τα γεγονότα μιλούν με την αντικειμενική σαφήνεια των αριθμών. Το log της συνεδρίας ήταν ανοιχτό, με τη χρονοσήμανση, τα διαπιστευτήρια που χρησιμοποιήθηκαν και τη διεύθυνση προέλευσης της απομακρυσμένης πρόσβασης. Ο Νικόλας διάβασε την πρώτη γραμμή και το πρόσωπό του, τόσο εκπαιδευμένο στη συγκρότηση, πέρασε από μια γρήγορη και ακούσια ακολουθία εκφράσεων που καμία εκπαίδευση δεν μπορεί να προβάρει. Γνήσια σύγχυση, μετά αναγνώριση, μετά κάτι που ήταν ταυτόχρονα ανακούφιση και τρόμος. Η ανακούφιση επειδή αυτό που ήταν στην οθόνη έδειχνε ότι δεν ήταν εκείνος. Ο τρόμος επειδή έδειχνε πόσο κοντά είχε φτάσει κάποιος. «Αυτή η πρόσβαση δεν ήμουν εγώ», είπε. «Το ξέρω», απάντησε η Ελένη. Ο Άρης παρέμεινε σιωπηλός δίπλα στο πλησιέστερο ράφι. «Ήμουν στη συνάντηση της διεύθυνσης», συνέχισε ο Νικόλας, τώρα με τη φωνή κάποιου που ανασυγκροτεί τη δική του χρονογραμμή, περνώντας νοερά από κάθε λεπτομέρεια μιας Δευτέρας, που μέχρι πριν λίγα λεπτά ήταν απλώς άλλη μια Δευτέρα της επαγγελματικής του μνήμης. Από τις 9 έως το μεσημέρι. Υπάρχει καταγραφή παρουσίας, υπάρχει υπογεγραμμένο πρακτικό, υπάρχει η λίστα των συμμετεχόντων. 12 άνθρωποι μπορούν να επιβεβαιώσουν πού βρισκόμουν. Έδειξε την οθόνη. Αυτή η πρόσβαση ξεκίνησε στις 10 και 8. «Κάποιος χρησιμοποίησε τα διαπιστευτήριά σας χωρίς την άδειά σας», είπε η Ελένη. Έκανε κλικ στην επόμενη οθόνη και το έκανε με ένα επίπεδο ακρίβειας που υποδηλώνει εκπαίδευση. Αυτή η συνεδρία χαρτογράφησης που έγινε 3 ημέρες πριν από τις μεταφορές ακολούθησε ένα σενάριο που πηγαίνει ενάντια στην προφανή λογική του συστήματος. Όποιος δεν γνωρίζει την αρχιτεκτονική θα προσπαθούσε να μπει από τα εξωτερικά στρώματα. Αυτή η συνεδρία πήγε απευθείας στον πυρήνα από τον μοναδικό δρόμο που δεν ενεργοποιεί ειδοποιήσεις. Ο Νικόλας έμεινε να κοιτάζει την οθόνη με μια προσοχή που μετατρεπόταν σε κάτι βαρύτερο καθώς απορροφούσε αυτό που έβλεπε. Ο πυρήνας δεν είναι τεκμηριωμένος σε κανένα εσωτερικό εγχειρίδιο. Ούτε εγώ έχω τον πλήρη χάρτη του. Ξέρω ότι υπάρχει, ξέρω σε τι χρησιμεύει, αλλά οι συγκεκριμένοι δρόμοι πρόσβασης διατηρήθηκαν σε περιορισμένη τεκμηρίωση. «Το ξέρω», είπε η Ελένη ξανά, και τώρα είχε έρθει η ώρα. Πήρε μια βαθιά ανάσα, όχι επειδή χρειαζόταν θάρρος, αλλά επειδή αυτό που ακολουθούσε ήταν το είδος του πράγματος που λέγεται μια φορά και δεν αναιρείται. Ήταν μια πόρτα που, αν άνοιγε, θα έμενε ανοιχτή για πάντα και που από την άλλη πλευρά έφερνε όχι μόνο τη λύση ενός παρόντος προβλήματος, αλλά την αναδιάταξη μιας ιστορίας που κρατούσε 3 χρόνια. Το τεχνικό σενάριο που ακολούθησε αυτή η συνεδρία είναι πανομοιότυπο με το πρωτόκολλο χαρτογράφησης που αναπτύχθηκε στο Ινστιτούτο Πρωτοπορία κατά τη διάρκεια της φάσης δοκιμών του συστήματος, είπε. Δεν είναι παρόμοιο. Είναι πανομοιότυπο. Χρησιμοποιεί τις ίδιες συντομεύσεις, την ίδια ακολουθία επαληθεύσεων, το ίδιο μοτίβο μετακίνησης μεταξύ στρωμάτων που χρησιμοποιούνταν εσωτερικά όταν δοκιμάζαμε ευπάθειες πριν από την τελική έκδοση. Σιωπή. Αυτό σημαίνει, είπε, ότι όποιος καθοδήγησε αυτή την εισβολή έχει πρόσβαση στο πρωτόκολλο δοκιμών. Όχι στο τελικό πρωτόκολλο, το οποίο παραχωρήθηκε με άδεια και το οποίο οποιαδήποτε συμβαλόμενη εταιρεία θα μπορούσε να έχει. Στο πρωτόκολλο δοκιμών, το οποίο δεν δημοσιεύτηκε ποτέ, δεν καταγράφηκε ποτέ επίσημα και το οποίο υπήρχε μόνο στα εσωτερικά αρχεία του Ινστιτούτου Πρωτοπορία και στις μνήμες όσων εργάστηκαν σε εκείνο το εργαστήριο. Ο Νικόλας γύρισε αργά προς τον Άρη. Αυτό είναι υλικό που δεν θα έπρεπε να υπάρχει έξω από το Ινστιτούτο. Δεν θα έπρεπε, συμφώνησε η Ελένη, αλλά υπάρχει και ξέρω πώς βγήκε από εκεί. Σταμάτησε και σε εκείνη την παύση υπήρχαν 3 χρόνια ενός βάρους που είχε κουβαλήσει στη σιωπή. Ο ίδιος δρόμος από τον οποίο το όνομά μου βγήκε από τα αρχεία του έργου. Η δήλωση προσγειώθηκε στο κέντρο της αίθουσας με τη βαρύτητα κάποιου που αναδιοργανώνει τα πάντα γύρω του. Ο Άρης απομακρύνθηκε από το ράφι και πλησίασε την οθόνη. Όχι με βιαστικό τρόπο.
με το αποφασιστικό βήμα κάποιου που ξέρει ότι κινείται προς μία πληροφορία που θα απαιτήσει από αυτόν μία απάντηση που δεν είναι μόνο επαγγελματική. «Σταύρος Νικολαίδης», είπε. Δεν ήταν ερώτηση. Ήταν το αποτέλεσμα ενός συλλογισμού που είχε κάνει στη σιωπή, ενώ άκουγε τα πάντα, συνδέοντας το όνομα που υπήρχε στα έγγραφα πρόσληψης του πρωτοκόλου με αυτό που η Ελένη μόλις είχε περιγράψει. Η Ελένη τον κοίταξε με μια έκφραση που περιείχε ελεγχόμενη έκπληξη. «Γνωρίζετε το όνομα. Γνωρίζω τη δουλειά. Η τεχνική πρόταση που η Σταύρου Investments υπέγραψε για την εφαρμογή αυτού του συστήματος παρουσιάστηκε από τον Σταύρο Νικολαίδη ως υπεύθυνο ερευνητή του Ινστιτούτου Πρωτοπορία». Ο Άρης κοίταξε την Ελένη με μια προσοχή διαφορετική από τις προηγούμενες, σαν να ξαναέφτιαχνε νοερά όλη τη συζήτηση εκείνης της νύχτας με ένα δεδομένο νέο και πιο αληθινό. «Αν η αρχική δουλειά ήταν δική σας, ήταν δική μου και άλλων 2 ατόμων που επίσης απομακρύνθηκαν πριν από την αδειοδότηση», είπε εκείνη. Ο Σταύρος Νικολαίδης παρουσίασε το έργο ως αποκλειστικά δική του πατρότητα και με το πρωτόκολλο δοκιμών στα χέρια του, το οποίο κανένας τρίτος δεν θα έπρεπε να έχει, θα ήταν ικανός να χαρτογραφήσει οποιοδήποτε σύστημα χρησιμοποιούσε την αρχιτεκτονική μας σαν να περπατούσε μέσα στο ίδιο του το σπίτι. Ο Νικόλας χτύπησε ελαφρά με τη σφιγμένη γροθιά την άκρη του ραφιού. Ήξερε ακριβώς που βρίσκονταν οι ευπάθειες που κανένας εξωτερικός ελεγκτής δεν θα έβρισκε. «Αλλά υπήρχε ένα πράγμα που δεν ήξερε», είπε η Ελένη. Και για πρώτη φορά εκείνη τη νύχτα υπήρχε κάτι στη φωνή της που δεν ήταν μόνο τεχνική ηρεμία. Ήταν κάτι πιο παλιό και πιο ανθρώπινο, το είδος της βεβαιότητας που χτίζεται όχι σε εργαστήριο, αλλά σε 3 χρόνια αναγκαστικής σιωπής κλειστών πορτών, επιβεβλημένης αορατότητας που ποτέ δεν κατάφερε να σβήσει όσα ήξερε. Δεν ήξερε ότι είχα κατασκευάσει ένα επιπλέον στρώμα προστασίας που δεν υπήρχε στο πρωτόκολλο δοκιμών. Μια ασφάλεια έκτακτης ανάγκης που δημιούργησα, αφού κατάλαβα ότι το σύστημα θα μπορούσε να γίνει αντικείμενο εκμετάλλευσης από κάποιον που γνώριζε τα εσωτερικά πρωτόκολλα. «Πού είναι αυτή η ασφάλεια?» ρώτησε ο Άρης. Η Ελένη κοίταξε το τερματικό. «Εδώ», είπε. Η ασφάλεια έκτακτης ανάγκης δεν ήταν ένας απλός μηχανισμός. Ήταν ακριβώς αυτό που υποδήλωνε το όνομα. Μια δομή σχεδιασμένη για το χειρότερο δυνατό σενάριο, όταν το σύστημα είχε παραβιαστεί από κάποιον που γνώριζε τα αδύναμα σημεία του καλύτερα από οποιονδήποτε τυχαίο εισβολέα. Η Ελένη είχε κατασκευάσει εκείνο το στρώμα τις τελευταίες ημέρες της συμμετοχής της στο Ινστιτούτο Πρωτοπορία. Όταν ένιωθε ήδη ότι κάτι δεν πήγαινε καλά, αλλά δεν είχε ακόμα όνομα για αυτό που έβλεπε. Ήταν μια πράξη σχεδόν ενστικτώδης, το είδος του πράγματος που κάνει ένας μηχανικός όταν η επαγγελματική λογική έρχεται σε σύγκρουση με μια διαίσθηση που δεν έχει ακόμα αρθρωθεί σε λέξεις να αφήσει μια έξοδο κινδύνου που μόνο εκείνη ήξερε ότι υπήρχε. Η ασφάλεια λειτουργούσε με έναν τρόπο αντίθετο προς τη διαίσθηση. Αντί να μπλοκάρει την πρόσβαση στο σύστημα, επέτρεπε στον εισβολέα να κινείται, πιστεύοντας ότι είχε τον έλεγχο, ενώ ταυτόχρονα ξεκινούσε ένα σιωπηλό πρωτόκολλο ιχνηλάτησης και προοδευτικής παγοποίησης των πόρων που μετακινούνταν. Κάθε μεταφορά που πραγματοποιούνταν καταγραφόταν σε μια αλυσίδα επαλήθευσης που καθιστούσε τα κεφάλαια αδύνατο να προσπελαστούν στον τελικό προορισμό χωρίς ένα κλειδί απελευθέρωσης που υπήρχε σε ένα μόνο μέρος. Στο αρχικό πρωτόκολλο της Ελένης. «Αν το ενεργοποιήσω αυτό τώρα», είπε, με τα δάχτυλα να αιωρούνται πάνω από το πληκτρολόγιο, «οι μεταφορές παγώνουν. Τα χρήματα δεν εξαφανίζονται. Παραμένουν παγιδευμένα σε μια δομή τεχνικής φύλαξης μέχρι οι αρχές και ο έλεγχος να μπορέσουν να αποκτήσουν πρόσβαση και να επαληθεύσουν τα αρχεία». Ο Νικόλας έμεινε άναυδος με έναν τρόπο που φανερά προσπάθησε να ελέγξει και δεν τα κατάφερε εντελώς. «Γιατί αυτό δεν υπήρχε στο πρωτόκολλο που μας παραδόθηκε». «Επειδή δημιουργήθηκε μετά», είπε η Ελένη απλά. «Και επειδή το πρωτόκολλο που λάβατε παρουσιάστηκε από κάποιον που δεν είχε πρόσβαση σε αυτό που ανέπτυξα μετά την απομάκρυνσή μου». Ο Άρης έμεινε σιωπηλός για μία στιγμή. Μετά, «Αν το ενεργοποιήσετε αυτό, ποιος είναι ο κίνδυνος?» Ήταν η σωστή ερώτηση, την είχε περιμένει. «Κανένας για τα κεφάλαια ή για τους πελάτες», είπε. «Ο μόνος κίνδυνος είναι για όποιον το έκανε αυτό, επειδή η ασφάλεια κλείνει επίσης την απομακρυσμένη πρόσβαση στο σύστημα. Όποιος είναι συνδεδεμένος από έξω, προσπαθώντας να παρακολουθήσει ή να προσαρμόσει τις κινήσεις,
θα βρεθεί ξαφνικά αποκομμένος και χωρίς τρόπο να αναστρέψει τη διαδικασία. «Και αν αυτό το άτομο προσπαθήσει να αποκτήσει φυσική πρόσβαση?» ρώτησε ο Νικόλας. «Χωρίς το κλειδί απελευθέρωσης δεν υπάρχει τίποτα να κάνει». Η Ελένη κοίταξε την οθόνη. Η δομή φύλαξης είναι κρυπτογραφημένη με ένα πρωτόκολλο διπλής αυθεντικοποίησης που απαιτεί τη δική μου ψηφιακή υπογραφή συν μια επαλήθευση από ρυθμιστική αρχή. Κανείς δεν το αναιρεί αυτό χωρίς τη δική μου ενεργή συμμετοχή. Ο Άρης άρχισε να περπατά αργά για 1,5 μέτρο, πάνω κάτω, η κίνηση ενός ανθρώπου που παίρνει μια απόφαση που ξέρει ότι δεν μπορεί να αναιρεθεί. Η Ελένη τον άφησε να περπατά. Είχε μάθει, σε χρόνια εργασίας με ανθρώπους που είχαν πραγματική δύναμη πάνω σε συστήματα και χρήματα, ότι ορισμένες αποφάσεις πρέπει να λαμβάνονται μέσω της φυσικής διαδρομής, όχι μόνο της πνευματικής. «Κάντε το», είπε τελικά. Η Ελένη πληκτρολόγησε την ακολουθία ενεργοποίησης με την ίδια ακρίβεια με την οποία είχε κάνει τα πάντα εκείνη τη νύχτα. Δεν υπήρχε δισταγμός στις κινήσεις, δεν υπήρχε δράμα. Ήταν καθαρή τεχνική, εφαρμοσμένη με τη βεβαιότητα κάποιου που γνωρίζει κάθε προέκταση αυτού που κάνει. Η οθόνη παρουσίασε μια επιβεβαίωση σε απλό κείμενο, χωρίς συναγερμό, χωρίς κίνηση, χωρίς το είδος του εφέ που βλέπει κανείς σε ταινίες για hacker. Μόνο μια γραμμή. Πρωτόκολλο φύλαξης ενεργό. Εξωτερικές λειτουργίες παγωμένες. Ο Γιάννης, που είχε παραμείνει σιωπηλός την τελευταία μισή ώρα σε μια γωνία της αίθουσας, έβγαλε έναν αέρα που ήταν μισός αναστεναγμός και μισό κάτι που δεν άφησε να γίνει λέξη. Ο Νικόλας έμεινε να κοιτάζει την οθόνη για μια στιγμή. Μετά γύρισε στον Άρη με μια έκφραση που ήταν, τελικά, ανακούφισης αναμεμειγμένης με κάτι που θα χρειαζόταν ακόμα χρόνο για να βρει το σωστό όνομα. «Ο έλεγχος θα έχει αρχεία. Έχουμε μια πλήρη διαδρομή. Έχουμε την παγωποίηση των πόρων». «Λείπει ένα πράγμα», είπε η Ελένη. Οι δύο άνδρες την κοίταξαν.